Βάμιση ρε Μίμη. Τι μα όρατος ρε μαλάκα, όρατος. Το παιδί φάντασμα με τι μου λες τώρα να πούμε. Έκανε ότι δεν με είδε, όχι δεν με είδε. Έκανε ότι δεν με είδε. Με έκανε ρόμπα ρε μαλάκα. Ρόμπα με έκανε σε όλη τη λαϊκή. 200 άνθρωποι με χαιρετήσαν το πρωί. Κοζαμάτρα στη μέση του δρόμου και έκανε πως δεν με βλέπει. Βάμι σε γνώρισε ρε. Μου τσούνα φορά ρε μαλάκα. Άι τώρα μην τα ακούσεις κι εσύ. Δεν μην τα ακούσεις κι εσύ. Ένα σκατό ρε μαλάκα. Σκατό θα το πατήσεις, θα πεις ένα σκατό. Το βλέπεις όμως ρε μαλάκα. Αυτή τίποτα, στο μουνί της. Ο κύριος κανένας είμαι ρε μαλάκα. Ο κύριος κανένας είμαι. Δεν με γνώρισε. Με γνώριζε να της έκανα το ξεχικό. Με γνώριζε να της πήρα το αυτοκίνητο. Με γνώριζε όταν είχα και το πρώτο μαγαζί. Με γνώριζε τότε με τις ακάλυπτες. Όταν στον έχω να με γνώριζε, τώρα δεν με γνωρίζεις κάτω πουτάνα. Πουτάνες είναι όλες, καριόλες όλες, ψόλες, γαμμένες ψόλες. Τίποτα. Μεγάλη προσβολή. Μαχαίρι στην καρδιά πήρα γαμώ την πουτάνα μου. Ζώα ρε μαλάκα, άκαρδα ζώα. Δεν έχουν ιερό και όσιο. Ψυχή δεν έχουν, καρδιά δεν έχουν, ζώα. Τίποτα, καρδιά δεν υπάρχει. Οι γυναίκες δεν έχουν καρδιά ρε, πάει τελείωσε. Δεν πονάνε ρε μαλάκα, καταλαβαίνεις σου λέω, δεν πονάνε. Κι η κόρη μου ρε μαλάκα, κι η κόρη μου. Σαν τη μάνα και χειρότερη. Ούτε αυτή με είδε. Έχουνε κάνει κόμμα ρε μαλάκα. Και οι μικρές όλες τους κόμμα στις κάτω πουτάνες. Συμμορία. Το συμφέρον μαλάκα. Οι γυναίκες το συμφέρον τους και τίποτα άλλο. Δεν έχουνε μέσα τους τίποτα ρε. Ένα πούτσο θέλουνε και πορτοφόλι. Είναι ότι χειρότερο υπάρχει ρε μαλάκα. Καμιά συγχώρεση, καμιά εμπιστοσύνη στα μουνιά. Θα τη σκοτώσω ρε μαλάκα, πάει τελείως, θα τη σκοτώσω. Τους γαμίσω τον ουρανό, τους μαυρίσω τα άστρα. Τι κοιτάζεις ρε μαλάκα, νομίζω ότι παίζω.